Μιλάμε με τον Βασίλη Φιωραβάντε, λοιπόν, και είναι επιμελητής, εμπνευστής και θα λέγαμε ο ιδεολογικός κατευθυντήριος άξονας της έκθεσης με τίτλο «Παγκοσμιοποίηση, αντιθέσεις, αρνήσεις», που πραγματοποιείται στην Γκαλερί Ιω στην Αθήνα. Βασίλη, είναι μεγάλη χαρά και τιμή να μιλάω μαζί σου και θα ήθελα να σε παρακαλέσω να μου πεις ορισμένα κεντρικά σημεία, όπως ποιους θα έλεγες κεντρικούς άξονες που το εγχείρημά σου αυτό και ποια ήταν η μεταδοτικότητα που ήθελες προς τους καλλιτέχνες να διεγείρεις ερωτήματα σχετικά με το ζήτημα αυτό της παγκοσμιοποίησης και γιατί είναι ένα δυστοπικό τελικά ερώτημα το οποίο έχει να κάνει με την αντίθεση και την άρνηση. Προφανώς, και ολοκληρώνω, δεν βλέπουμε κανένα σημείο στο οποίο να υπάρχει έστω και ελάχιστο φως ίσως σε αυτή την υπόθεση της παγκοσμιοποίησης. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτησή σας. Η αφετηρία, το πρώτο ερέθισμα, να πω έτσι, της όλης της προβληματικής πάει πολύ μακριά, πολύ πιο πίσω. Όταν έκανα το διδακτορικό μου για το Σλάβ, ερχόμενος σε επαφή με το έργο του και με τα εξαιρετικά σημαντικά, όσο και δύσκολα προβλήματα, τα οποία είχε αναδείξει ο Σλάβος, έψαχνα την βιβλιογραφία. Μελετούσα κείμενα μεγάλων θεωρητικών, νεομανιστών και νεομαρξιστών θεωρητικών. Ήξερα, ήδη είχα μια γνώση των κειμένων αυτών, αλλά όχι με συστηματικό τρόπο. Το διδακτορικό επέβαλε μια συστηματικότερη προσέγγιση. Οπότε μέσα στην έρευνα που έκανα, έπεσα σε ένα εξαιρετικά σημαντικό κείμενο του Αρί Λεφέβ, του μεγάλου αυτού Γάλλου νεομανιστή και νεομαρξιστή φιλόσοφου. Ο Λεφέβ, χωρίς να ξέρω καλά την βιογραφία του, είχε συμμετάσχει σε ένα γκρουπ ερευνών λογικής και φιλοσοφίας μεταπολεμικά, που το συμπέρασμα που, για να τα λέω πολύ σημαντικά, το οποίο κατέληξαν ήταν ότι η περίφημη χεγγελιανή σύνθεση και ακόμα πιο πολύ η χεγγελομαρξιστική, η οποία στις εκδοχές του μηχανιστικού μαρξισμού που είχε διαδοθεί, είναι μάλλον μια ιδεολογία, ένα ιδεολόγημα παρά μια πραγματική φιλοσοφική υπόσταση. Ότι είχε μια φιλοσοφική υπόσταση. Και επισήμανε τη σημασία των ερευνών που πρέπει να ακολουθήσουν ο Αρί Λεφέβ για να αναδείξουμε όχι την τάση προς τη σύνθεση των διαφόρων αντιτιθέμενων μερών, είτε είναι λογικών, είτε είναι διανοητικών, είτε είναι καλλιτεχνικών, είτε είναι και κοινωνικών, γιατί από τις κοινωνικές αντιθέσεις προέρχονται όλες αυτές οι άλλες αντιθέσεις, με την προοπτική, την ενδεχόμενη προοπτική σύνθεσης. Δηλαδή την πιθανή, που μπορεί να είναι ευταία μεν, επιθυμητή, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι είναι πραγματοποιήσιμη. Ο μηχανιστικός μαρξισμός διέδιδε ότι έχουμε τη νέα σύνθεση και θα γίνει η επανάσταση αύριο το πρωί. Όμως, δυστυχώς, ξέραμε ότι έχει συμβεί με το Στάλιν, δεν είχε γίνει ακόμα η αυτοειδοποίηση όταν έκανε τις έρευνες ο Αρί Λεφέβ. Εν πάση περιπτώσει, να μην μακρηγορούμε, ξεκινάω από αυτό το θέμα και προσπαθώ να το αναδείξω και μέσα από την έρευνα μου για τους Σλάβους. Αφήνω το θέμα για τους Σλάβους, τέλειωσα το διδακτορικό για τους Σλάβους, με βασική θέση αυτή και μελετώντας τα έργα της σχολής του Βαφούτσης και ιδίως του Αντόρνο, βλέπω πλέον ότι ο Αντόρνο, με μεγάλη μου χαρά, ότι θεωρητικοποιεί την έννοια των αντιθέσεων και ακόμα και πολύ την έννοια των αντινομιών, οι οποίες έχουν καντιανή προέλευση μεν, αλλά και με ένα χεγγελιανό
δρόμο, ας το πούμε. Και εν πάση περιπτώσει να μην μακρηγορούμε, όλη μου η δουλειά στη συνέχεια, όσα κείμενα έχω γράψει, βασίζονται στο ότι πρέπει να προσπαθούμε τη σύνθεση και πριν προσπαθήσουμε να γίνει η σύνθεση, να ξέρουμε καλά ποιες είναι κάθε φορά οι αντιθέσεις και να τις αναδεικνύουμε. Έχουμε πολλές αντιθέσεις οι οποίες παρουσιάζονται στην πορεία της κοινωνικής εξέλιξης, ειδικά τα νεότερα χρόνια. Από την παγκοσμιοποίηση και εδώ, από την αρχή της παγκοσμιοποίησης στη δεκαετία του 90 και εδώ, το όλο θέμα αποκτάει άλλες διαστάσεις και πιο τραγικές. Έχω γράψει σειρά κειμένων για να διαξηγώ όλα αυτά τα θέματα. Πράγματι υπάρχει μια δυστοπία, όπως λέτε, είναι ένας νέος όρος που δεν το πολύ χρησιμοποιώ, αλλά στην ουσία το ίδιο πράγμα λέμε. Και όταν ξεκίνησα τη διδασκαλία μου σαν καθηγητής στο Πολυτεχνείο Κρήτης, ένα από τα πρώτα θέματα βγήκε και ένα βιβλίο με κείμενα συνεντεύξεων του Henri Lefebvre στα ελληνικά. Εξήγησα ακριβώς, που αναλύει αυτό το θέμα του Lefebvre, εξηγώ στα παιδιά την μεγάλη εισφορά του Henri Lefebvre στη σκέψη ότι αναδεικνύει αυτό το ύψης σημασίας θέμα. Από εκεί και μετά έμειναν κάποιες σημειώσεις μου και κάποιες παραπομπές σε διάφορα κείμενά μου. Όμως, όταν βγήκα στη σύνταξη, συνέχισα τις έρευνες, έχω πολλά κείμενα για δημοσίευση, ίσως 2.000 σελίδες έτοιμο κείμενο, με το τίτλο «Σύγχρονη κριτική θεωρία», που πιστεύω ότι θα εκδοθεί προσεχώς, αλλά αλλάζουν τα πράγματα προς το καλύτερο ενεργητικά. Από ένα τυχαίο γεγονός, είδα στον δρόμο ένα φίλο που είχαμε συνεργασία παλιά, τον αγαπητό Φίλιππο Νικολόπουλο, ο οποίος είχε αναλάβει υπεύθυνος το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο του Παρνασσού, του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσού, και με κάλεσε να κάνω μία διάλεξη για την κριτική θεωρία. Εγώ άλλο που δεν ήθελα, οπότε στρώθηκα στη δουλειά με μεγάλη υπερένταση και έκανα μία εισήγηση για την κριτική θεωρία. Τι λέει για τη σχολή της Φραφούτης. Και επισήμανα, επειδή ο Henri Lefebvre διάβασε τα κείμενα της σχολής της Φραφούτης, ο ίδιος μπορεί να ήταν στον τίτλο της σχολής της Φραφούτης, αυτή τη συνάφεια και ανέδειξα αυτό το θέμα. Μετά κάναμε ένα άλλο στο κοινό τραπέζι στο Παρνασσό με θέμα αυτό, παγκοσμιοποίηση, αντιθέσεις, αρνήσεις. Και μάλιστα τα κείμενα αυτά, βγήκε ένα κείμενο γύρω στις. Έβγαλε ένα κείμενο από την εισήγηση, όλοι από τις σημειώσεις μου, δεν ξέρω ποτέ αν τελειώσω να γίνει κείμενο. Ένα κείμενο το οποίο το ανθίσαμε στο blog, 7-8 σελίδες, που είναι η αναπτυγμένη μορφή. Εδώ για την έκθεση έκανα μια συνοπτική εκδοχή, μια σελίδα, και συζητώντας με τον αγαπητό Φίλιππο, ο οποίος είχε ασχοληθεί όσα χρόνια τον είχα χάσει με θέματα φιλοσοφίας, γιατί ασχοληθείτε με τον Χορχάιμερ και με τους φιλόσοφους της σχολής της Φραφούτης, συνοηθήκαμε ότι είναι ένα θέμα το οποίο θέλει παραπέρα επέκταση. Και του είχα πει την ιδέα να κάνουμε μια έκθεση στο Παρνασσό με αυτό το θέμα, σαν illustration της προβληματικής μας, με καλλιτέχνες που ξέρω το έργο τους, το παρακολουθώ χρόνια, είναι όλοι οι φίλοι καλλιτέχνες αυτοί, και οι οποίοι στην εποχή της ύστερης μοντερνιτέ, της ύστερης νεωτερικότητας, όχι του μεταμοντερνισμού, γιατί είναι αντίθετος από αυτή τη θεωρία, όπου κυριαρχεί μια ευρύτερη γκάμα μορφών, υπάρχει μια πολυμορφία, είναι ένα θέμα το οποίο το έχω αναδείξει και με τα κείμενά μου, τα οποία είναι υποδημοσίευση και πολλά τα έχουμε αναρτήσει στα blog. Δεν έχει τόσο σημασία μια ενιαία μορφή, μια μορφή συγκεκριμένη. Ούτως ή άλλως ο Αντώνιο ο ίδιος προς το τέλος της ζωής του είχε καταλήξει και υπό την επίρρεια του σεμιναρίου του Ντάμστρα με τους μεγάλους αυτούς μουσικούς, είπε ο Αντώνιο δεν είναι δυνατόν να συνδιαλέγεσαι με τόσους μεγάλους καλλιτέχνες και να καταλήγεις σε μία μορφή. Η τέχνη πλέον μπαίνουμε σε με το Στοχάουζεν τώρα, το Λίγκετι, τον Νόνο κτλ. Ποια είναι μία μορφή. Δεν είμαστε στο Σέμπερ, στις αρχές του αιώνα. Πλέον. Απλώς πρέπει να κρατήσουμε το μοντέρνο, παύλα μοντερνιστικό πρόταγμα. Και έτσι, προσπαθώντας να δείξω ότι στην προβληματική αυτή υπάρχει και η τέχνη η οποία εισφέρει, μίλησα με τους καλλιτέχνες και δέχτηκαν να ενταχθούν σε μια έκθεση, να οργανώσουν μια έκθεση με αυτό το σκεπτικό, όχι τόσο σαν ευθεία προέκταση της προβληματικής τους, αλλά υπάρχει μια σύμπτωση
Και δεν είναι μόνο αυτοί, είναι και άλλοι καλλιτέχνες που δεν μπορούσαν να συμμετάσχουν. Αλλά δεν έχει σημασία έχει αυτοί που συμμετέχουν, οι οποίοι έχουν μια, ας το πω έτσι, οργανική ενότητα η έκθεση και η οποία λειτουργεί συγχρόνως και ως μια κραυγή με την έννοια των πρωτοεξπρεσιονιστών του Μουνκ, μια κραυγή απέναντι στο τι μας επιφυλάσσει η παγκοσμιοποίηση, η καταστροφή, το ξεθεμέλεμα, να μιλήσω κεφαλονίτικα, κάθε ανθρώπινη σχέση, κάθε κοινωνική επαφή, κάθε κοινωνική σχέση, όπου η αλωτρίωση κυριαρχεί στα πάντα. Οπότε με αυτά τα δεδομένα η χεγγελιανή σύνθεση, με τις πολλές φορές που γύρισα στο Χέγκελ πολύ πάντοτε ψάχνοντας αυτή τη σύνθεση, αυτή η χεγγελιανή σύνθεση, η χεγγελιομαρξιστική σε επίπεδο πράξης, κοινωνίας και ιστορίας, είναι το μεγάλο ζητούμενο. Αυτά θα ήθελα να πω.